Πάρτο γάμο. Welcome to the Γιάννενα, the place of the Schnitzel Factory. Οκ. Σνίτσελ, γεμιστό, μπέικον, μανιτάρια. Έχω έρθει στα Γιάννενα, στο Schnitzel Factory, τα συγκεκριμένα σνίτσελ. Τι να πω. Έκανα 5 ώρες ταξίδι για να έρθω στα Γιάννενα και πραγματικά δεν το έχω μετανιώσει αυτή τη στιγμή. Και όλα αυτά τα έκανα με το smart, έτσι. Πάρ' το γαμώ την τρέλα μου! Αυτό είναι πιο μεγάλο για το κεφάλι μου. Όμως δεν την κάνουμε την πρώτη πουτανίτσα. Τέλος όλα. Ο κόβεις. Και όχι μέσα γέμιση. Έχω πάθει σοκ. Τι γίνεται? Το μαγαζί λέγεται Schnitzel Factory και είναι στα Γιάννενα. Πάρ' το γάμο. Εγώ το συνόδεψα με ένα πουρέ πατάτας, ο οποίος είναι λίγο ζαπουτσικός. Αλλά για να του δώσω την πουτανιά του, θα το βουτήξω εδώ, θα το βουτήξω και εδώ. Χριστέ μου. Όποιος με ρωτήσει αν το έφαγα όλο αυτό, ναι, το έφαγα και θέλω και δεύτερο. Η κρούστα κάνει κράτς, φίλε μου. Εγώ πάντως θέλω να πω ένα μπράβο στον μάγειρα. Γιαννιώτες και μη γιαννιώτες. Οπωσδήποτε Schnitzel Factory στα Γιάννενα θα τα είχα χθες. Μην ξεχνάτε να με κάνετε ένα follow στο Instagram γιατί έτσι με στηρίζετε. Schnitzel Factory Γιάννενα. Βάλε νεύτη στον κόρος και φύγε.